Και εσείς θα ξεκινήσετε από κάτι βαρύ? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζουμε να διασκεδάσετε όλοι, πάμε να τους απολαύσουμε. Και πρώτα να ευχαριστήσω τη δασκάλα τη Ροξάνη που κάνει κόπο για αυτά τα παιδιά να κρατήσουν τη δημοτική παράδοση. Γιατί σε λίγο θα κουνιόμαστε όλοι, δεν ξέρουμε γιατί κουνιόμαστε, έτσι δεν είναι? Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Καλή διασκέδαση. Κύριε Σαγάνη, κύριε Κοτρότσο, ευχαριστούμε. Στο πέμα μου στο πέρα παραθύρι. Γεια σου Καψάλη Γιώργο. Γεια σου Ροξάνη. Ωραία να τσακίζα να τσακίζα το μαστραπά. Ωραία να τσακίζα το πω η μάνα μου κοιτώ στο μέσα. Ωραία το μόσκο το ρόιδο μου το μόσκο το καρύπανο. Το μόσκο το καρύπανο. Σε ζηλεύουν μάτια μου να λένε χαρά στα νιάτα, να λένε χαρά στα νιάτα. Τι μωρέ κάνω, τι μωρέ κάνω. Ζηλεύεις μάτια μου και μην ρωτάς τη στράτα, και μην ρωτάς τη στράτα. Εγώ θα γίνω χέρι σου, θα γίνω μαυρόμα, θα λένε χαρά στα νιάτα. Τι μωρέ γιανό τι μωρέ το Παναγιώτη
το τρότσο, το κλαρίνο σου.